καθηγήτριες και γονείς. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε να παρακολουθήσετε την παράστασή μας στο πολιτήρι Μαθαίνει Εξισώσεις, που όπως καταλαβαίνετε αναφέρεται σε μία ενότητα των μαθηματικών. Θα θέλαμε αυτό το έργο να το αφιερώσουμε στην κυρία Γαλάνη, η οποία τόσα χρόνια μας δίδαξε με υπομονή και μας έκανε να αγαπήσουμε τα μαθηματικά. Όπως θα δείτε, το πολιτήρι και ο Κομπρίτης είναι δύο μαθητές που δεν έχουν την καλύτερη σχέση με το σχολείο γενικά, αλλά και με τα μαθηματικά ειδικότερα. Αλλά να μην σας πω περισσότερα. Καλύτερα να περάσουμε ευθύς αμέσως. Ελάτε μαζί μου στην τάξη να δούμε τι γίνεται. Καλή διασκέδαση. Κάνουμε μια σύντομη επανάληψη για το τι θα προσθέσει αγώνα με το αυτό. Γι' αυτό είναι μόλις να μιλάς, κυρία. Γιατί αυτή τη φορά δεν θα μιλάσατε με το άλλο πολιτικό. Εντάξει, θα προσπαθήσω. Δεν στο υπόσχομαι. Μιλάμε. Μιλάτε, κυρία. Φυσικά, όταν μιλάω, εσείς είμαστε όρθιοι. Τη Δευτέρα γράφουμε διαγώνισμα στις εξισώσεις. Στις ποιες? Στις εξισώσεις. Ο χρόνος κυλάει, γιατί δεν προλάβετε να μας πείτε αυτά που θέλετε. Μπράβο, τα παιδιά του Καραγιώζη έκαναν πάλι το θαύμα τους. Ανακεφαλαιών, θα εξεταστείτε μόνο στις εξισώσεις πρώτου βαθμού. Θα διαβάσετε από σελίδες 11 μέχρι 37 και από το κεφίες 6 μέχρι 21. Τι λέει? Σταμάτα! Αν δεν θες να γράψεις διαγώνισμα στις εξισώσεις σχολητήρι, μπορείς να μείνεις στην ένταξη από τώρα. Κομπρίτη, τι κάνεις εκεί? Κομπρίτη, θυμάσαι? Εγώ, όχι. Ίσως να σκεφτώ να κάνω push-ups. Κάνουμε push-ups. Τι υπάρχει να φέτο? Το έχω κάνει πίσω κεφάλι, κυρία. Στους πόσους βαθμούς, ναι. Αφήστε τις μπουρκες, στη μία στην ύλη, Κομπρίτη. Ποιος, εγώ? Πες τη. Φυσικά. Πες τη. Σελίδα 11 με 37 και φωτοτυπίες 6 με 21. Σελίδα 11 με 37 και φωτοτυπίες 6 με 21. Ποιος θα είπε και θα αποκριθείτε, εντάξει. Ο πισινός μου, κυρία. Πώς θα κάνουμε τις κουβέντες? Δεν καταλάβατε, να σε αυτός που κάθεται πίσω. Τέλος πάντων, πριν ξεκινήσουμε προφορικές συζητήσεις, μήπως για τα πορείες που θέλετε να συζητήσουμε? Τι ώρα είναι? Δεν κυλάει η κυρία. Κυρία, να πάω στο μέρο. Κυρία, θα μπλέξει. Κυρία, τι θα πάτε σήμερα. Δεν είναι τόσο τέτοιες απορίες. Για ακούστε καλά τι θα σας ρωτήσω. Να μου πείτε το χ, αν 3 χ ίσον 12. Κυρία, βρήκα το χ, να του πω. Ναι. Είναι εκεί πέρα, δείτε το 3. Όχι, λάθος κάνεις. Χ ίσον 12 δια 3, άρα χ είναι 4. Να μου βρείτε το χ, αν χ και 7 ίσον 5. Το... Νομίζω ότι χ ίσον πλην 7 πλην 5 πλην 12. Μπράβο, βλέπω ότι κάποιοι κάτι θυμάστε. Για να ακούσω όμως τον κανόνα πασταφαρμόζου. Όταν μια εξίσωση αλλάζει μέλος, τότε αλλάζει και πρόσημο. Εμείς το ξέρουμε αυτό. Εσείς θα περάσετε στην τάξη των μαθηματικών, με το ότι εδώ δεν ξέρω τι θα γίνει. Για να δούμε λοιπόν, θυμάστε ότι η λύση των εξισώσεων στηρίζεται στις ποιότητες των ισοτήτων. Ποιος θα μου τις πει? Το βρείτε πες. Γιατί εγώ, κυρία? Αφού εσύ σηκώνεις το χέρι. Όχι, κυρία, εγώ δεν κανόμουν. Κυρία, να πάνω εγώ. Πες. Δεν θυμάμαι, αλλά κάτι μου λέει η λέξη ιδιότητα. Εμένα κάτι μου λέει η λέξη ισότητα. Εμένα δεν μου λέει τίποτα, ούτε η λέξη ιδιότητα, ούτε η λέξη ισότητα. Νομίζω ότι οι ιδιότητες των ισοτήτων είναι 4. Πολύ σωστά. Τώρα που το λέτε, κάτι θυμίσαι. Αν α είναι ίσον με το β, τότε α συν γ είναι ίσον με το β συν γ. Τι είναι αυτό το α, το β και το γ? Αγλάδια, περίπου και γερμάδες. Όχι, δεν είναι φλούτα. Είναι αγελάδες, βόρεια και γαϊδούλια. Εσύ. Δεν αφήνετε στην ησυχία του σταθμό και το ζωικό βασίλειο. Τι συμβολίζει τα α, β και γ? Αριθμούς, κυρία, αριθμούς. Νομίζω ότι θυμήθηκα τη δεύτερη ιδιότητα των ισοτήτων. Αν α ίσο με β, τότε α πλην γ είναι ίσο με β πλην γ. Και εγώ την τρίτη. Αν α είναι ίσο με το β, τότε α επί γ είναι ίσο με το β επί γ.
Κυρία, να γράψετε τέταρτη. Έλα και το λάβει. Άλφα διαγάμα, ίσον, βήτα. Τα έγραψα. Ένα μεγάλο μπράβο στην Κωνσταντίνα και σε εσάς που κάτι θυμάστε. Και σε εμάς που δεν θυμόμαστε τίποτα, τι θα πεις, κυρία δασκάλα? Έμενα λοδίγαμε από τούτης εδώ, ποιος θα με γλιτώσει? Καλό διάβασμα. Δόξα εσύ! Πρέπει να διαβάσουμε. Ωραία. Άκουσα το συμμαρτή μας τον Πολυξενόπουλο να λέει ότι κάποιες εξώσεις είναι αδύνατες και κάποιες ταυτότητες. Μήπως ξέρεις τι είναι αυτά? Και φυσικά. Ό,τι λέγεται. Ταυτότητα είναι ένα μικρό χαρτάκι που γράφει τα στοιχεία μας επάνω. Όταν τα παιδιά γίνονται 14, πάνε όλα στην αστυνομία και βγάζουν ταυτότητα. Αδύνατη. Είναι συνώνυμο της λέξης λεπτή. Κατάλαβε. Πιστεύω, κατάλαβα. Δηλαδή κάποιες εξώσεις είναι γλυκούλες αυτοτικές, ενώ κάποιες άλλες είναι χοντρές και θέλουν να δυνατήσουν. Εσύ, μπράβο, εσύ γιατί έχεις ταυτότητα ενώ εγώ όμως δεν έχω? Γιατί εγώ είμαι 15 ενώ είσαι 13. Μεγάλε. Παπάκο! Έλα, παπά! Μιλάμε τη Δευτέρα διαβάζουμε μαθηματικών και δεν ξέρουμε τίποτα. Τι έγινε, γιατί φωνάζετε? Γράφουμε μαθηματικά, μαμά. Τα χάπια μου, πεθαίνω. Ξέρουμε μόνο την αδύνατη και την ταυτότητα. Πάλι καλά που κάτι ξέρετε. Μια ζωή τούβλα θα μείνετε. Πρέπει να σας βρω δάσκαλο. Τρώμε! Να φάμε. Έχουμε ακόμα λεφτά για φαγητό. Σιγά βρε αγάπη, εννοείται πως έχουμε. Δεν τα έμαθες, παπά? Λεφτά υπάρχουν. Τα ίδια μας έλεγε και ο παπάκης και ειδού τα αποτελέσματα. Καλέ, πού έχεις μείνει? Δεν είναι πια αφλοθυμικός. Το φαγητό καλέ. Λίγα τα λόγια σου Καραγκιόζη για τον Πρωθυπουργό. Ό,τι μπορούσε έκανε για τη χώρα μας. Άσε, εκνευρίστηκα πάλι, μη σου πω τίποτα. Φεύγω, πάω να βρω ένα δάσκαλο μαθηματικών για τα παιδιά. Βέβαια, πάντα φεύγεις στα δύσκολα. Σε έχουμε μάθει πια. Ωραία, αν θες κάνε εσύ μάθημα ιδιαίτερο στα παιδιά μας. Τι λες, πας καλά? Είδες, δεν φεύγω εγώ στα δύσκολα. Απλά προσπαθώ να βοηθήσω τα παιδιά να γράψουν καλά στο διαγώνισμα των μαθηματικών. Πάω να βρω ένα δάσκαλο. Να πιάσω εργασία, καράχασε ο στόμας μου από την αφαγία. Μέσα στα πατηρήματα και στο κακό μου χάλι, άλλη φουρτούνα μάτια μου με βρήκε στο κεφάλι. Οι δυο λεβέντες μου ήρθανε στο κλάμα πλαταμένοι, θα γράφαν μαθηματικά καλά, αν ήταν διαβασμένοι. Λεφτά δεν έχω δυστυχής, μάθημα να τους κάνω, δάσκαλο τζάμπα πρέπει ευθύς να βρω, για να τους προκάνω. Άντε, πάμε να διαβάσουμε. Θα διαβάσουμε, όλα σε σίγουρα. Πάμε να παίξουμε το πρέπονο. Ξέρει κανείς για τις εξισώσεις? Καλημέρα. Θα ήθελα... Δεν ρωτάσω. Όχι καλέ. Για τους δικούς μου σπόρους θέλω να σας μιλήσω. Ενδιαφέρον. Είναι βιολογικής καλλιέργειας. Όχι, δεν καταλάβατε. Ψάχνω ένα δάσκαλο μαθηματικών για τους σπόρους μου. Για τα παιδιά μου εννοώ. Μήπως ξέρετε κανένα που να μπορεί να βοηθήσει? Αυτό και αν είναι ενδιαφέρον. Ξέρετε, έχω σπουδάσει μαθηματικός, αλλά τι θα θέλετε. Τώρα που βίζω ψωμιάτικο για να διαλάσω. Δεν μπορείς καλέ μου άνθρωπε να μάθεις τα παιδιά μου για τις εξισώσεις? Και εγώ τι θα κερδίσω? Την αγάπη μου. Δεν αρκεί. Τι θα έλεγες φασόλες? 5 κιλά φασόλες για να κάνουν τα παιδιά σου ξεφτέρια. Είσαι γραμματιζούμενος και με εκμεταλλεύεσαι. Ας είναι, μου πατάς τον κάλο, αλλά εντάξει, θα στα φέρω σήμερα το μεσημέρι. Τα φασολάκια. Όχι καλέ, τα παιδιά. Έλα.
Μπουμπούκια μου, ήρθε ο άντρας του σπιτιού. Μέσα είναι τα μπουμπούκια σου. Παιδιά, τσακιστείτε! Δεν ακούτε μωρέ, η οποία έχετε στα αυτιά σας. Έλα, μπαμπά, ερχόμαστε. Βαρβαριά και τούνεζι. Τέλος πάντων, ελάτε πιο κοντά. Σας φέρνω... Όχι πάλι φασολάδα. Δυστυχώς όχι. Σας έφερα... Όχι, όχι, σας φέρνω... Όχι! Άμα αφήσετε επιτέλους να τελειώσει την πρόταση. Σας φέρνω καλά νέα. Σας βρήκα μαθηματικό να σας μάθει τις εξισώσεις. Είναι νέος. Σαν σημερινό ψωμάκι. Είναι νόστιμος. Σαν αφράτο τσουρεκάκι. Το ξέρω. Ναι. Του χρωστάμε εδώ και ένα χρόνο, αλλά μας ομορφαίνουν οι χοχλοί και τα κρεμμυδόφυλλα και ξέχασε τα μούτρα μας. Ναι. Τα νιάτα μου τα μάρανε τη στόχια σικάει. Λαβαρέτηκα στη τσέπη μου να νιώθω ξεράει. Πειλώ γιατί έχω στη ζωή τη φτώχεια συντροφιά μου. Ας ήταν να τρογότανε η ερμηνεία. Αυτό τραγούδι Άννα μου και παίχνει και ο δάσκαλος. Έχω μεγάλη περιέργεια. Ο Τάσος ο φούρναρης. Όχι, φωτιά στο τσαρδί μας. Τι λες βρε ανισόρροπο. Μακάρι να είχα ξύλα να έβαζα φωτιά στρώματα να έκαιγα τους ψήλους. Παπάκο, έχουμε στρώματα και δεν το ξέρω. Όχι, αλλά έχουμε ψήλους. Θέλω να βρω τους φίλους στην ησυχία τους και τα στρώματα στη θέση τους. Εγώ θέλω να μάθω πώς θα πληρώνουμε τον Τάσο, το φούρναρι, για τα μαθήματα που θα κάνει σε εξευτέλεια μας. Πώς αλλιώς, με είδος. Του έταξα 5 κιλά φασολάκια. Και δεν θα το βρίσκω με το τυροπιτάκι μου. Όχι, αλλά έχει ο γείτονας. Και πότε είναι το πρώτο μάθημα, καλυτσουνάκι μου. Αγλαία, φοβάμαι ότι σε έχει βαρέσει πείνα στο κεφάλι, Τι καλυτσούνικες πανακοτηρόπιτες μου τσαμπουνάς. Τέλος πάντων, σήμερα το μεσημέρι θα πρέπει τα βλαστάρια μας να πάνε στο φούρνο να αρχίσει η ταλαιπωρία του φούρναρη. Εγώ δεν πάω εκεί πέρα. Δεν ξέρουμε τίποτα και φοβόμαστε πως δεν μας βαρέσει. Να δείτε εγώ τι θα σας κάνω αν δεν πάτε. Θα σας στείλω να μετρήσετε τα άχυρα στο στάβλο του γείτονα αν δεν πάτε. Πόσα είναι. Λοιπόν, φεύγουμε. Μαμά, τη ελευθερία μου λέει. Γεια σου, παιδί. Έχουμε πάλι επισκέψη σήμερα. Ναι, πού το έμαθες. Να σε ρωτάω. Πώς θα πας. Πήγε του Καραγιώτη, να συντάξει εξισώσεις. Τι λες ρε μπαμπά. Θα σου εδώ πέρα αυτά τα πράγματα και να τους μάθεις εξισώσεις. Χωράτε γρήγορα. Καλώς μου θες τον αγαπητό πατέρα. Κακός, εγώ δεν μπαίνω μέσα. Έλα κολλητήρι. Αφού ήρθαμε εδώ, ας πούμε και ο Θεός βοηθός. Μην ανησυχείς, τις καρπαζιές θα τις μοιραστούμε δίκαια. Έχετε να φάτε βόλικες. Γεια σου δάσκαλε. Σπουδαία μαθηματικέ, ειδού οι μαθητές σου. Κάνε ό,τι μπορείς και ό,τι καταλαβαίνεις για να τους μάθεις αυτά που χρειάζονται. Καλή τύχη. Μπαρμπά, μπαρμπουλή, λίγο ψωμάκι θα μας δώσεις. Εγώ θέλω ένα πουλασάκι. Ένα μικρούλι. Μη φοβάστε, έλαμε πιο κοντά. Θα σας δώσω ό,τι θέλετε, αλλά πρώτα θα σας δείξω κάτι. Τοποθέτω στη μια μεριά τη ζυγαριά σε ένα κρουασάν και στην άλλη μεριά 2 κουλούρια. Φρέσκα. Μπορείτε να μου πείτε τι παρατηρείτε. Ποια μεριά της ζυγαριάς θα λέγεις κολλητήρι? Το κουλασάκι. Είναι πιο μεγάλο και θα φάω περισσότερα από σένα. Για προσέξτε καλύτερα. Η ζυγαριά ισορροπεί. Τι σημαίνει αυτό? Κατάλαβα. Νομίζω ότι και οι δυο θα φάμε το ίδιο. Μπράβο. Αυτή την ισορροπία στα μαθηματικά την εκφράζουμε μια ισότητα.
Α, τα ίδια όμως είναι η κυρία των μαθηματικών. Η κυρία Τεστεσίλη, νομίζω, ναι. Μα θυμάσαι βουλάκια μου. Αλίμονο. Λοιπόν, εάν ένα κρουασάν είναι ίσο με 2 κουλούρια και το κρουασάν είναι το χ, είναι χ ίσον 2. Αυτή η παιδιά μου στα μαθηματικά την ονομάζω εξίσωση γιατί είναι μια ισότητα που περιέχει τον άβρηση. Α, ναι. Εκεί πέρα θα γραφεί το τερός κωδικών. Δηλαδή το κρουασάν. Από εδώ και πέρα θα το λέμε χλουασάν. Όχι καλέ. Ο λόγος το λέει ότι δεν το ξέρουμε και το ονομάζουμε χ. Einstein, Einstein. Ποιος είναι ο κύριος αυτός? Είναι δάσκαλός μας, ένας μας. Πάτα, Βαρβούλη, κοιτάζω καλά την ισορροπία. Δεν πειράζει, πάτε να τα φάτε. Θα σας δείξω κάτι άλλο τώρα. Λοιπόν, τοποθέτησε σε μια μεριά της ζυγαριάς ένα μαύρο ψωμί. Και στην άλλη μεριά της ζυγαριάς 6 κουλούρια. Εάν τώρα το μαύρο ψωμί είναι το χ, ποιος μπορεί να μου πει την εξίσωση? Ωχ, μαύρο ψωμί, μαύρα τα χάλια μας. Αλλά για στάσου, το βρήκα. Αν ένα χ ψωμί ίσον 6 κουλούλια, τότε χ ίσον 6. Μπράβο, πολύ σωστά. Το έχω. Ήρθε η ώρα να σας δείξω κάτι πιο δύσκολο. Λοιπόν, τοποθέτησε στη μια μεριά της ζυγαριάς 2 άσπρα φρετζολάκια. Έχει χαλάσει και η ζυγαριά της, Σασό. Α, και έχει χαλάσει η ζυγαριά. Πότε θα τη φτιάξουμε? Τοποθέτησε τώρα τα κουλούρια, σε παρακαλώ. Και στην άλλη μεριά της ζυγαριάς τοποθέτησε 8 κουλούρια. Εάν τώρα το φραντζολάκι το ονομάσω χ, ποιος θα μου γράψει την εξίσωση στον πίνακα? Πολύ πράγμα βλέπω. Νομίζω 2χ ίσον 8. Αλλά χ ίσον 4. Πού το βρήκες το 4? Έκανα διέλυση. 8 Ρε δια μαγιά. 2, 4. Μα εσείς ξέρετε και τη διαίρεση. Είστε στα ίνια. Γιατί παραπονιόταν ο πατέρας σας? Και εγώ δεν ξέρω. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να σας δείξω κάτι ακόμη πιο δύσκολο. Λοιπόν, στη μια μεριά της ζυγαριάς ένα άσπρο φραντζολάκι και 2 κουλούρια. Και στην άλλη μεριά της ζυγαριάς τοποθέτησε 5 κουλούρια. Εάν τώρα το φραντζολάκι το ονομάσω χ, ποιος θα μου γράψει την εξωσή? Κολλητήρι για έλα. Γιατί εγώ, θα την γράψω κομπλίτης. Έλα, θα το γράψουμε μαζί. Θα γράψω εγώ το πρώτο κομμάτι και εσύ το δεύτερο. Στις εξισώσεις το λέμε πρώτο και δεύτερο μέλος. Ίσον 5. Μπράβο. Λύσε τώρα την εξισώση, παρακαλώ. Ωχ, Παναγίτσα μου, τι πρέπει να κάνω? Αχ, φώτισέ με. Ωχ, τι πρέπει να κάνω, Παναγιά μου. Ρε Βούλο, ό,τι βγάλεις από τη μια μεριά το βγάζεις και από την άλλη. Εντάξει, μην παλάς, λέει, μην παλάς, το κατάλαβα, φίλε. Ίσον 3. Πολύ σωστά, μπράβο. Θα σας γράψω τώρα μια εξίσωση στον πίνακα χωρίς κουλούρια, ζυγαριές και κρουασάν. Στεναχωριέμαι τώρα. Χ ίσον 10. Πού το βρήκες το 10? Για κάνε επαλήθευση. Τι να κάνω, τι να κάνω. Τι είναι αυτή η επαλήθευση? Τρώγεται? Όχι βέβαια, δεν τρώγεται. Βάλε τον αριθμό 10 που μου είπες στο χ. Είναι σωστό αυτό? Αναλόγως. Αν με συμφέρει να έχω 10 κουλούρια και να μου πάρεις τα 5 και να μου μείνουν 10, ναι. Αλλιώς είναι λάθος.
Κρίμα. Ό,τι μ' άρεσε από τη μια μελιά βάζει και στην άλλη ξυπνοπούλιακα. Πάρτε για τις Χριστούς. Ίσον 15. Μπράβο, παιδί μου, πολύ σωστά. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να σας δείξω κάτι ακόμη πιο δύσκολο. Τοποθέτηστε στη μία μεριά της ζυγαριάς 5 κουλούρια και 6 μπισκότα. Και 6 μπισκότα. Και στην άλλη μεριά της ζυγαριάς βάλε 2 μπισκότα και 9 κουλούρια. Εάν τώρα, παιδιά μου, το ένα μπισκότο είναι το χ, ποιος θα έρθει να μου γράψει την εξουσία στο κείμενο και να τη λύσει? Μπράβο, Μπράβο. Λοιπόν, αν το κουλούρι λοιπόν 2 χ συν 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, συν 9, ίσον 6 χ συν 1, 2, 3, 4, 5. Σωστό. Πολύ σωστό. Θα τη λύσεις κιόλας? Όχι καλέ. Πέντε απ' τη μια και 5 απ' την άλλη. Όχι Παναγία. Περίμενε. Φέλε. Ορίστε. Λοιπόν. Αλλά. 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 Ίσον 1. Μπράβο, πάρα πολύ σωστά. Μπράβο. Λοιπόν, νομίζω ότι τα βασικά τα έχετε καταλάβει. Πάμε να φύγουμε. Είμαστε σαΐνια, διαλέχτα παιδιά μέσα στην τάξη. Μα θα με εξισώσεις. Τίποτα πια δεν θα μας τρομάζει. Για γυρίστε πίσω. Τι! Ξέχασα να σας δείξω κάτι. Θα σας γράψω τώρα κάτι παράξενες εξισώσεις στο πίνακα, να δω αν μπορείτε να μου πείτε τις λύσεις τους. Ευχαριστούμε. Για πλησιάστε. Μα η πρώτη γίνεται. Δεν γίνεται. Αν 0 πουλασάν ίσον 5 πουλασάν. Γίνεται αυτό. Δεν γίνεται. Μα φυσικά και δεν γίνεται. Γι' αυτόν τον λόγο και στα μαθηματικά αυτή την έξωση την ονομάζουμε αδύνατη. Α, κι εγώ που νιώμιζα ότι είναι οι κοκαλιάδες. Κύριε Τάσο, η δεύτερη που έχεις γράψει έχει λύσει το 1. Όχι ρε, το 1, το 2. Γιατί το 2 και όχι το 1? Γιατί 0 επειδή ίσον 0. Μα και 0 επειδή είναι ίσον 0. Εγώ, παιδιά μου, λέω ότι έχει λύσει το 3. Ποιος από όλους μας έχει δίκιο? Τι θα γίνει τώρα την κολοκυθιά να παίξουμε? Όλοι οι αριθμοί πώς τα πες Τάσο? Επαληθεύουν. Επαληθεύουν την εξίσωση. Και γι' αυτόν τον λόγο την εξίσωση αυτή την ονομάζουμε ταυτότητα. Α, και εγώ που νόμιζα ότι ταυτότητα είναι το χαλατάκι μαζί με αστυνομία. Όλα λάθος. Άντε λοιπόν τώρα στο σπίτι σας και πάρτε και τα κουλούρια να τα πάτε. Ευχαριστούμε, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε κύριε Τάσο. Άντε και καλή επιτυχία στο διαγώνισμα. Να γράψετε καλά. Πάμε όλα σπίτι. Ωραία.
Είμαστε σάινια, διαλέκτα παιδιά μέσα στην τάξη και δεν μας τρομάζεις. Τίποτα πια δεν θα μας τρομάζει. Μα θα με εξισώσεις. Τίποτα πια δεν θα μας τρομάζει. Ωραία κουλούλια, Μολόβλεσκα. Ασφαλώς θα έχετε αγωνία να μάθετε πώς θα πήγαν οι κανεκάρδες του Καραγκιόζη. Σχετικά καλά. Κάτι θυμόντουσαν από τη ζυγαριά, κάτι από τα κουλούρια και τα κρουασάν, συνεργάστηκαν και λίγο ψιλοκουβεντιάζοντας, τέλος πάντων ένα 15 το κατάφεραν. Δεν περιγράφει τη χαρά τους και ο ενθουσιασμός τους. Τρέχουν να το ανακοινώσουν τον Καραγκιόζη. Παπάκο, Πού κουλούρια! είστε ρε ξυπασμένα? Εμείς εδώ είμαστε. Εσύ ρε μαν, πού είσαι? Όχι μαν, αμάν κάποτε σας βλέπω. Πώς γράψατε βρεφοσύνδες? Με το δεξί μπαμπάκο. Όχι, εννοώ πώς τα πήγατε. Με τα πόδια. Αφού δεν έχουμε αυτοκίνητο. Βέβαια, εμείς δεν έχουμε αυτοκίνητο. Λέμε και η κουτσή Μαρία έχει, εμείς όχι. Με πήρε 30 όφυλα και μου κατάστησε γυρνάρα. Μαρία, ποια είναι, μετάλλαξη. Ο καθένας με τον πόνο του, η μία με το αυτοκίνητο, ο άλλος με την κουτσή Μαρία. Δεν θα μου πείτε πώς γράψατε, τι θα γίνει? Πήραμε την απόφαση λοιπόν, Μπαμπάκο, να σου πούμε ότι... Τι κι ό,τι, φαρίνα κι ό,τι. Και το λοιπόν, πήραμε και δύο. Από δύο σκαπίλια μήπως? Όχι καλέ, το πενταπλάσιο του 3. Το πενταπλάσιο του 3, 3 και 3, 6. Και 3, 9. Και 3, 12. Και 3, 15. Τι 15, σκαμπίλια? Όχι καλέ, ο βαθμός μας στο διαβάσιμο των μαθηματικών ήταν 15. Ναι. Μπράβο καμάρια μου, κυπαρίσια μου. 10 χρόνια μου ζωής μου δώσατε. Αλλά γιατί δεν γράψετε 20? Ξέρεις, πολύ που είδα τον Πάκο, έχω πάθει αμνηστία και δεν θυμόμουν αυτό μας είπε ο Κιουτάσιος. Αμνησία βρε φούρνο! Αχ, τα καλά μου τα παιδάκια. Εμένα μου φτάνει και το 15. Γι' αυτό για να το γιορτάσουμε, θα το μαγειρέψω κουνουπί. Πια! Πειράζει λιγότερο και φασολάδα. Είμαστε σάινια, διαλέκτα παιδιά μέσα στην τάξη και δεν μας τρομάζουν τα διαγωνίσματα στην πράξη και δεν μας τρομάζουν τα διαγωνίσματα στην πράξη. Κοίτατες, πάντα έτσι τη ζωή, να γελάς και να κλαις βράδυ και πρωί. Κοίτατες, πάντα έτσι τη ζωή, να γελάς και να κλαις βράδυ και πρωί. Με τη σχολεία γίνεται παιχνίδι και το λέμε και στις εξετάσεις
Παπαδουλάκη, η οποία εκπροσωπεί τα κορίτσια που έγραψαν πέρυσι στο θεατρικό. Αλλά κύριε Βράτουλα, δυνατόν αυτά τα παιδιά. Δυστυχώς επειδή τη Δευτέρα γράφουμε ένα δύσκολο μάθημα στο Λύκειο, τα κορίτσια δεν μπόρεσαν. Ψέματα λέει. Σώπα εσύ. Να είστε όλοι καλά. Το θεατρικό αυτό το γράψαμε κατά τη διάρκεια του project πριν 3 χρόνια. Φέτος έμελε να πραγματοποιηθεί. Τα παιδιά ήταν υπέροχα νομίζω. Δεν θα μπορούσα να βρούμε καλύτερο στο για αυτό το έργο. Θα σας πει και το Λύκειο. Και μην ξεχνάτε, το γιος κάνει καλό. Κυρία, τις δύο δεν... Εσάς τις δύο σας φωνάξαμε στην τέτοια. Ελάτε.